χαιρετήσω και εγώ και ευχαριστώ για την πρόσκληση για την σημερινή συνάντηση και ομιλία. Θα προσπαθήσω να ακούγεστε, αλλά δυστυχώς ο χώρος... Τώρα είναι ένα ζήτημα. Θα μπορούσε να πάει λίγο μπροστά. Ναι, εντάξει. Το άλλο δουλεύει. Εντάξει, έτσι τώρα. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, δεν θα μακρηγορήσω. Με κόλλησε σαν δικηγόρος μιλάω. Λοιπόν, βρισκόμαστε παραμονές μιας πολύ κρίσιμης συνόδου από την άποψη της τύχης της χώρας. Αυτή τη στιγμή, μάλλον κατά πάσα πιθανότητα, όλα δείχνουν ότι αύριο η Σύνοδος θα αποφασίσει απλά την επίσημη ύπατη αρμοστία της χώρας. Δηλαδή, θα αναλάβουν επίσημα ο κύριος Χόρστ Ράιχενμπαχ, ο οποίος ήρθε για λίγο, αλλά την κοπάνισε μόλις είδε τους δημοσίους υπαλλήλους να καταλαμβάνουν τα υπουργεία. Κλαδομεντόλ λέγεται αυτό. Λοιπόν, το δεύτερο είναι... Το δεύτερο που θα αποφασιστεί είναι ότι σε κομβικά σημεία του κράτους στρατηγικής σημασίας, δηλαδή θέσεις του κράτους, αναλαμβάνουν επίτροποι οι οποίοι είναι πλέον έτοιμοι να έρθουν εδώ. Ήταν να έχουν έρθει, αλλά καταλαβαίνετε τώρα, ξέρετε. Λοιπόν, πρέπει να λουφάξει πρώτα ο ελληνικός λαός για να υπατήσουν με ασφάλεια στο ελληνικό έδαφος. Είναι πάνω από 330 τέτοιοι επίτροποι που έχουν ετοιμαστεί. Και φυσικά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, γνωρίζετε, τα κατοχικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, θα μας πούνε πάλι, επειδή έχουμε κοπρίτες δημόσιους υπαλλήλους, έρχονται οι Γερμανοί, οι Ολλανδοί και οι Γάλλοι να αναλάβουν τη δημόσια διοίκηση της χώρας, τέλος πάντων να μας εξυγχρονίσουν. Είναι ακριβώς τα ίδια πράγματα που λέγανε στον πρώτο χρόνο της παλιάς κατοχής, τα ίδια έντυπα, οι ίδιοι εκδότες και οι ομοειδεάτες τους. Ακριβώς τα ίδια. Η Ελλάδα ιτήθηκε διότι ανήκουμε στην Οθωμανική Ανατολή και ήρθαν οι οργανωμένοι Γερμανοί να μας εξυγχρονίσουν και να μας εξευρωπαίσουν. Αυτό μας λέγανε τότε, γι' αυτό καθίστε στα αυγά σας, ήσυχα και ωραία, να μας εξυγχρονίσουν. Δεν καθίσανε οι παππούδες μας και οι πατεράδες μας στα αυγά τους. Λοιπόν, ελπίζω να μην το κάνουμε εμείς. Λοιπόν, το θέμα, αυτό είναι κατά πάσα πιθανότητα η πολιτική απόφαση που θα πάρθει αύριο. Την Τετάρτη, μάλλον, συζητιέται το κούρεμα της χώρας. Και δεν είναι του χρέους, της χώρας είναι το κούρεμα. Και έχει μια σημασία να το τονίσουμε αυτό, διότι πλέον σήμερα έχουμε ανέλπιστους συμμάχους. Δεν το λένε κάποιοι γραφικοί οικονομολόγοι ή άλλοι δημοσιολογούντες. Το λέει επίσημα ο κύριος Σάλας της Τραπέζης Πειραιώς και βγήκε και με ειδική ανακοίνωση και μελέτη ο ίδιος ο ΣΕΒ και λέει: ρε παιδιά, πού πάμε, θα μας αλλάξουν τα φώτα, μιλάμε για δεκαετίες κατοχής. Κατοχή φωνάζει ο ΣΕΒ. Λοιπόν. Όχι, ο κύριος Δασκαλόπουλος, του ΣΕΒ. Λοιπόν, το δράμα με αυτούς τους κυρίους είναι το εξής, ότι με την 21η Ιουλίου, τις αποφάσεις της 21ης Ιουλίου, τότε ξέρετε που μας σώσανε τέταρτη φορά, ναι, τώρα είμαστε για την 5η, δεν ξέρω βάσει το λογαριασμό. Λοιπόν, εξασφαλίσαν την υποστήριξη των ντόπιων λαμόγιων της ολιγαρχίας εδώ που λέει λατεί τον τόπο εδώ και δεκαετίες, τάζοντάς τους ένα κομμάτι, ένα ξεροκόμματο από τη συνολική εκποίηση της χώρας. Τώρα όμως που οι αγορές είναι τανάσκελα και ψάχνουν να βρουν οι Ευρωπαίοι 200, 250, 300, 400, προχθές μάλλον, ανακοινώσαν ότι πάνε πάνω από 1 τρισεκατομμύριο πρέπει να βρουν για να στηρίξουν το τραπεζικό του σύστημα. Δεν περισσεύει να δώσουν για το ξεροκόμματο αυτό που είχαν σε αυτούς, γι' αυτό αρχίζουν και φωνάζουν. Οι τραπεζίτες, οι εγχώροι και βεβαίως όλα αυτά τα ευαγή ιδρύματα που τόσο πολύ προσέφεραν σε αυτή τη χώρα, όπως ο ΣΕΒ. Λοιπόν, με μια διαφορά, ήρθανε κάπως αργά. Δηλαδή, από τη μια είναι αυτό το μπλοκ που έχει δημιουργηθεί, που τέλος πάντων οργώνει την Ελλάδα, ήθελε να οργώσει και να ξεπουλήσει τη χώρα, και από την άλλη πλέον ο λαός δημιουργεί το δικό του μπλοκ. Και έτσι βρίσκονται αυτοί οι κύριοι ανάμεσα σε δύο συμπληγάδες πέτρες.
που βεβαίως όταν κλείσουν και συγκρουστούν πολύ σύντομα, καταλαβαίνετε τι θα γίνει ο μεσαίος χώρος. Χαλκομανία. Λοιπόν, δυστυχώς δεν μπορούν να ξεγελάσουν κανέναν, είναι τελευταία στιγμή, έτσι ή αλλιώς δεν θα μπορούσαν να σώσουν τον τόπο. Ποτέ δεν τον έσωσαν. Όποτε κινδύνευε αυτός ο τόπος, ποτέ δεν πήγαν μπροστά αυτοί. Με κανέναν τρόπο. Τα βρήκαν πάντα με τον κατακτητή. Πάντα τα βρήκαν με τις ξένες δυνάμεις για να μπορέσουν να κερδίσουν, είτε να μαυρογορητήσουν ενάντια στον κόσμο, είτε να τα πάρουν από διαφορετικές μεριές. Εμείς τι κάνουμε. Εμείς τι κάνουμε. Η πλειοψηφία του λαού. Σε αυτό το σημείο βρισκόμαστε εδώ. Και το ερώτημα είναι τι κάνουμε. Βεβαίως, εγώ και ελάχιστοι σαν και εμένα, λέμε από την αρχή ότι ρε παιδιά, αυτό το πράγμα στο οποίο βιώνουμε και λόγω του χαρακτήρα που έχει και το χρέος και ο τρόπος ανάπτυξης και ο τρόπος που λελατήθηκε αυτή η χώρα, οδηγεί μόνο σε ένα συμπέρασμα. Ή αποφασίζεις να το πληρώσεις και θανατώνεις τη χώρα και το λαό της, ή διαγράφεις το χρέος. Πώς το διαγράφεις θα πούμε. Αυτό παρεπιπτόντος το είπε και ο κύριος Κρέμερ. Ξέρετε ποιος ήταν ο κύριος Κρέμερ. Διοικητής της δεύτερης μεγαλύτερης γερμανικής ιδιωτικής τράπεζας, της Commerzbank. Βγήκε και είπε αυτό που βεβαίως κανένας οικονομολόγος δεν πρόκειται να ακούσει, μάλλον από αυτό τα παπαγαδάκια που εμφανίζονται να σας πει αυτό που γράφει το εγχειρίδιο δημόσιας οικονομικής σχετικά με το χρέος. Όταν αντιμετωπίζεις κρίση χρέους ή αποφασίζεις και το πληρώνεις, βεβαίως το εγχειρίδιο σου λέει για να το πληρώσεις πρέπει να κάνεις μια αποτίμηση ρευστών διαθεσίμων πλούτου της χώρας και να πεις εντάξει, έχω αρκετό και το πληρώνω ή τύπο και προχωρά να το πληρώνω. Αν δεν μπορείς να το πληρώσεις, χωρίς να θέσεις την οικονομία στο λαό, στη χώρα σου, υπό ένα μεγάλο ερωτηματικό, τότε προχωρείς στην εναλλακτική λύση που σημαίνει διαγραφή. Στα αγγλικά λέγεται repudiation, δηλαδή ακύρωση. Αυτό το κάνεις ως εξής. Ο πιο αποτελεσματικός τρόπος ποιος είναι. Δεν αναγνωρίζεις το χρέος με βάση το διεθνές δίκαιο. Δηλαδή λες, αυτό το συγκεκριμένο χρέος έρχεται από πολύ παλιά, το πληρώνει ο λαός μου εδώ και γενιές, πολλές γενιές, μα με χρεοκοπίες, μα με διεθνή οικονομικό έλεγχο, μα με το ένα, μα με τα άλλο, τα έχουμε πληρώσει αυτά τα πράγματα διπλά, τρίτιπλα, δεκαπλά, 20πλά. Άρα, για ποιο λόγο να συνεχίσω να το πληρώνω. Από πού και ως πού πρέπει να πληρώνω πανωτόκια, πάνω σε πανωτόκια, πάνω σε πανωτόκια. Για ποιο λόγο. Για ποιο λόγο. Και μάλιστα να φτάσω σε ένα σημείο που αδυνατό πλέον να ανασυγκοληθώ σαν οικονομία και σαν χώρα, αν είναι να συνεχίσω έστω και στο μισό να το πληρώνω. Προσέχετε, γιατί εδώ πέρα γίνεται μια απάτη. Σου λένε το εξής. Μα κούρεμα 50%. Τι ωραία. Στα 360 πάμε στα 180. Δεν είναι έτσι. Είναι κούρεμα σε αυτούς που εθελοντικά συμμετέχουν στην ανταλλαγή ομολόγων. Εθελοντικά. Εθελοντικά σημαίνει άμα θέλω συμμετέχω. Τα ελληνικά ομόλογα δεν έχουν ρήτρα πλειοψηφικού πακέτου, που σημαίνει τι. Σημαίνει ότι αν 70% των επενδυτών αποφασίσουν να κάνουν μια ρύθμιση με το χρέος, τότε ισχύει για όλους. Τα ομόλογα δεν έχουν, τα δικά μας ομόλογα δεν έχουν τέτοια ρήτρα. Που σημαίνει ότι το κούρεμα θα γίνει σε αυτούς που συμμετέχουν. Ποιοι συμμετέχουν? Ελληνικά επενδυτικά κεφάλαια, τράπεζες, ασφαλιστικά ταμεία και κάποιοι κακομοίριδες που τους έχουν τάξει λαγούς και με πετραχίλια και πήγαν. Οι μεγάλες ευρωπαϊκές τράπεζες δεν συμμετέχουν. Δεν είναι τρελή, θα τα πάρουν χοντρά από αλλού. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν συμμετέχει και έχει στα χέρια της, δεν ξέρει κανένας πόσα έχει, τέλος πάντων λέμε, έχει από 65 μέχρι 136 δισεκατομμύρια ομόλογα. Αυτή τη στιγμή διαθέτει στα χέρια. Δεν ξέρουμε πόσα έχουν πάρει από τις γερμανικές τράπεζες και τις γαλλικές που έχουν ξεφορτωθεί. Και τις έχουν ξεφορτωθεί μέσω της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Γι' αυτό δεν το ξέρουμε. Αυτά δεν συμμετέχουν στο εθελοντικό κούρεμα. Αυτό λοιπόν που συμμετέχει είναι ένα περίπου 60 με 70 δισεκατομμύρια από το χρέος. 50% σημαίνει στο μισό, αν είναι στην καθαρή του αξία, θα δούμε τώρα πώς θα το μεθοδεύσουν. Φυσικά, όταν οι τράπεζες τους αφαιρέσεις και αυτό το κομμάτι από το περιουσιακό στοιχείο, προφανώς η κυβέρνηση θα πρέπει να βρει τα λεφτά να αντικαταστήσει ή να τις βοηθήσει να επανακεφαλοποιήσει, να αυξήσει το κεφάλαιό τους, ώστε να καλύψουν τη ζημιά. Πού θα τα βρει τα λεφτά αυτά?
Ο ΣΕΒ στην τελευταία του ανακοίνωση λέει ότι πρέπει για να επανακεφαλοποιηθεί λόγω της ζημιάς του 50% του κουρέματος που θα υποστεί το ασφαλιστικό σύστημα και οι τράπεζες, θα πρέπει να δανειστεί η ελληνική οικονομία στα 53 δισεκατομμύρια. Τόσο υπολογίες. Θα μπορούσε να ήταν και μεγαλύτερο. Κανένας δεν ξέρει, γιατί δεν ξέρει τα πραγματικά δεδομένα. Δεν δημοσιοποιούνται στοιχεία, δεν τα ξέρουμε. Έτσι. Λοιπόν, επακριβώς, μόνο υποθέσεις μπορείς να κάνεις με βάση τα δημοσιοποιημένα στοιχεία. 53 δισεκατομμύρια όμως πρέπει να τα βάλεις ντούκα από τη στιγμή που γίνει η εθελοντική ανταλλαγή. Να τα έχεις και να τα χώσεις. Η διαγραφή του χρέους, έστω και εκείνο του χρέους που θα διαγραφεί, θα γίνει σε βάθος χρόνου. Δηλαδή θα φανεί από τη μείωση των επιτοκίων, των τοκοχρεωλησίων που θα πληρώνεις κάθε χρόνο. Και εγώ σας λέω, πέστε ότι μας κόβουν το μισό, τα 180. Μας πάνε στα 180 δισεκατομμύρια. Αυτό σημαίνει από 72 δισεκατομμύρια που μας κοστίζει αυτή τη στιγμή το δάνειο κατ' έτος σε τοκοχρεωλήσια, μας πάνε στα 36 δισεκατομμύρια. Και άλλα 53 που πρέπει να βάλουμε ντούκα, δηλαδή μέσα σε ένα χρόνο, στο τέλος του 2011 ή αρχές 2012, δεν ξέρουμε πότε θα γίνει αυτή η εθελοντική ανταλλαγή, θα πρέπει να ρίξουμε 36 δισεκατομμύρια που πρέπει να πληρώσουν τοκοχρεωλήσια σε ετήσια βάση και άλλα 53 πόθεν. Αυτό σημαίνει στην πράξη χρεοκοπία. Αυτό λέει ο Σάλλας, αυτό λέει ο ΣΕΒ. Μας πάνε στο φούντο. Αυτή είναι η όλη ιστορία. Και βεβαίως μας πάνε στο φούντο με τέτοιο τρόπο ώστε να εκποιηθεί η χώρα για να μπορούσαν να καλύψουν τις ζημιές τις δικές τους. Ή να υποστηρίξουν το δικό τους νόμισμα, ή αν θέλετε να υποστηρίξουν τη συνοχή της Ευρωζώνης. Αυτή είναι η όλη ιστορία. Αυτό φωνά. Βεβαίως κάποιοι σαν και εμάς, ή ξέρω εγώ σαν και εμένα, ελάχιστοι ενδεχομένως, το φωνάζαμε από την πρώτη μέρα που υπήρχε η απόφαση της 21ης Ιουλίου. Ήταν απόφαση de facto χρεοκοπίας Ελλάδας, επισήμου βεβαίως, γιατί σε χρεοκοπία βρισκόμαστε. Έτσι. Είναι εξαιρετική. Υπεγράφει την 21η Ιουλίου. Τώρα βέβαια ο ΣΕΒ λέει, αν ίσχυε εκείνη η συμφωνία, αυτό που εννοεί είναι ότι αν ίσχυε η συμφωνία παρασκηνίου που είχαν κλείσει αυτοί μεταξύ τους, έτσι, θα ήταν μια χαρά. Αλλά δεν ισχύει, τους λέει παιδιά, ό,τι συμφωνήσαμε ξεχάστε το, διότι εμείς πρέπει να τα πάρουμε αυτά. Τώρα δεν υπάρχει χώρος. Λοιπόν, εκεί βρισκόμαστε και το θέμα είναι τι κάνει ο λαός. Από τη μια έχεις μια εξουσία που πρόβαρε δεκεμβριανά του 44 μόλις πριν 2 μέρες. Δεκεμβριανά του 44, παρακρατική και αστυνομική, με στόχο να θανατώσουν κόσμο, να αρχίσουν αίμα. Αυτό ήταν. Βεβαίως, η πολιτική και η ιδεολογική προεργασία είχε γίνει. Το μανιφέστο των 3 υπουργών. Τι έλεγε, η κοινωνία να ξεσηκωθεί, η σιωπηρή πλειοψηφία, μαζί με τους αστυνομικούς και τους δικαστές, για να χτυπήσουν ή τέλος πάντων να καταστήλουν εκείνους που τελούν ενανταρσία, δηλαδή κάνουν ανταρσία ενάντια στο κράτος και θα πρέπει να πάρουν, που έχουν καταλάβει τα υπουργεία, τα σχολεία και όλα αυτά τα πράγματα, όλα τα κακά πράγματα αυτά που κάνουν. Αυτός ο κόσμος, ο Κοσμάκης, η Χλέπα, ας πούμε αυτή. Λοιπόν, ακριβώς αυτό το πράγμα. Καλούσαν δηλαδή ανοιχτά την κοινωνία σε εμφύλιο πόλεμο. Έτσι. Έτσι και το έλεγε αυτό ο υποφαινόμενος, θα τον είχαν πάει μέσα. Δεν υπάρχει περίπτωση για μόχλευση παθών, ιστορίες και όλα αυτά τα πράγματα. Τους υπουργούς τους κοιτάμε. Και μετά το αίμα που χύθηκε. Τους κοιτάμε. Προφανώς η μπάλα είναι στη δική μας μεριά. Στη δική μας μεριά. Στη μεριά του λαού δηλαδή, θέλω να πω. Και εδώ έχουμε να επιλέξουμε. Ή ακολουθούμε την πεπατημένη, δηλαδή περιμένουμε να έρθουν οι εκλογές, να ψηφίσουμε κάποιον από αυτούς που θα βάλουν υποψηφιότητες, τα γνωστά. Μετά να μας πουλήσουν αυτοί που βάλουν υποψηφιότητα και εκλεγήκανε με τη δική μας ψήφο και να λέμε πάρτα ηλίθιε, πάλι την πάτησες, μόνο που αυτή τη φορά δεν έχει περιθώρια. Με καταλαβαίνετε, δεν έχει περιθώρια. Καταλαβαίνετε, δεν έχουμε ψωμί, δεν υπάρχει, δεν είναι αυτό. Με δεδομένη την ανάγκη για το πρόβλημα που υπάρχει ήδη στην ελληνική κοινωνία, καταλαβαίνετε σημαίνει μήνα το μήνα που πηγαίνουμε, βυθίζεται η ελληνική κοινωνία σε μια κρίση που τη γνώρισαν μόνο οι πατεράδες και οι μανάδες μας ή αν θέλετε οι παππούδες μας στην κατοχή και στον πόλεμο. Τέτοια ανέχεια